Και γεια σας παιδιά, Ellie Gamer εδώ! Λοιπόν, θα παίξουμε το καμπόκα και ξεκινάμε. Καλημέρα, μέρα. Τέλος πάντων. Θα στηθώ καλύτερα, γιατί σήμερα είναι πολύ ξεχωριστή μέρα. Να στρώσω το κρεβάτι μου, γιατί πάντα πρέπει να στρώνουμε το κρεβάτι. Και ας ξυπνήσει την αδερφή. Αδερφούλα, ξύπνα. Καλημέρα. Καλημέρα. Γιατί με ξύπνησες τόσο νωρίς? Ξέχασες τι μέρα είναι? Δεν θα έπρεπε να το ξεχάσω. Με τίποτα. Τι μέρα είναι? Έχει γενέθλια αδερφός μας. Αδερφός σου. Ξέρεις, είμαι υιοθετημένη. Ναι, αλλά είναι σαν αδερφός μας. Εντάξει, πάμε. Για να το κάνουμε. Πρώτα λέω να το κάνουμε φάρσα. Καλή ιδέα. Ξέχασα ξεκινητά, έλα πες. Γιώργο! Καλέ, τι κάνετε εσείς οι δύο? Ωραία φάρσα, πολύ. Καλημέρα, χρόνια σου πολλά. Να αντικαταστήσεις. Αυτό, ναι. Καλημέρα σας. Βγείτε τώρα έξω, γιατί θέλω να κοιμηθώ κι άλλο. Άντε. Καλά. Έλεος, πρωινιάτικα. Θα πάρω τηλέφωνο το φίλο μου. Τέλος πάντων, πάμε εμείς κάτω. Φτιάξουμε πρωινό. Ωραία. Δεν έχουμε πολλά υλικά. Καταρχάς τα πιάτα είναι άπλυτα. Όχι μωρέ, απλά τα βάλα εκεί τα άπλυτα. Μπράβο σου. Ωραία. Να ψήσουμε σίγουρα αυγό. Ναι. Έτοιμο. Σαλάτα. Πρωινό στο κρεβάτι θα το κάνουμε? Όχι. Πλάκα κάνουμε. Πατάτες. Πόσα πιάτα θα τους φτιάξουμε? Σαλάτα, αυγά, πατάτες, πολλά. Καρότο. Μας έπεσε. Δεν πειράζει. Τι να το κάνουμε? Δεν έχω πολλά. Δεν πήρα. Βάλουμε και βούτυρο. Για μισό λεπτό. Ωραία. Να το βάλουμε και λίγο χυμό σε ένα ποτήρι. Ναι. Έφερα το ποτήρι. Ωραία. Ωραία. Θα τα πάμε πάνω. Ναι. Πώς θα τα ανεβάσουμε όλα? Χέρια δεν έχουμε. Έχουμε. Συγγνώμη. Παιδιά, συγγνώμη. Ωραία. Πάμε. Μισό λεπτό τώρα, παιδιά, γιατί κολλάει. Τώρα βρήκες. Οκ, παιδιά, ξεκόλλησε. Μισό λεπτό, εσύ κοιμάσαι. Αδερφέ, καλημέρα. Τι θέλετε πάλι? Πρέπει να στο κρεβάτι. Ευχαριστώ. Φέρε μου. Και μην κάνεις το κρεβάτι σου κάτω. Εντάξει. Πάρε και ψωμί με βούτυρο. Ευχαριστώ. Πίτσα. Πατάτες. Και εγώ. Πιες και το χυμό σου. Ευχαριστώ. Γιατί τόσο πολύ, παιδιά? Έτσι απλά. Δεν θυμάστε τι μέρα είναι? Όχι. Τι μέρα είναι?
Τίποτα. Αφήστε. Μάλλον νόμιζα ότι ξεχάσαμε τα γενέθλιά του. Αυτό. Ωραία, πάμε κάτω. Ωραία, έλα. Θέλω να τα πιάτα να τα πλύνω. Οκ. Τα πλύνω. Αστική. Και τέλος.